Γεια σου. Έρχομαι συχνά εδώ. Ξέρεις, σε κοιτάζω εδώ και ώρα και θα ήθελα να ξέρεις ότι θα μου άρεσε να ακούσω. Έχεις ωραία πόδια. Τι ώρα ανοίγουν. Επίσης θα γούσταρα να ακούσω, αφού είσαι εσύ εδώ μικρή μου, είπε ένας άγγελος από τον παράδεισο. Ή να με κοιτούσες πονηρά, να μου χαμογελούσες και να μου έλεγες, ξέρεις τι ταιριάζει επάνω σου. Εγώ. Αυτό που θα μου άρεσε όμως να ακούσω θα ήταν, είσαι πολύ γλυκιά. Μήπως είναι ο μπαμπάς σου ζαχαροπλάστης. Και εγώ θα σου λέγα ναι. Είναι όντως ζαχαροπλάστης, που το κατάλαβες. Αλλά αυτό που θα με τρέλαινε να ακούσω από το στόμα σου θα ήταν, μήπως είσαι ο διακόπτης μου. Γιατί όποτε σε βλέπω ανάβω. Να σου πω, μήπως δεν σε κεράσω ένα ποτό. Πολύ πρωτότυπο, μόνος το σκέφτηκες.